Μόνο που δεν υπάρχει η ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία, υπάρχει και το ΚΚΕ που δεν έχουμε μιλήσει καθόλου. Και τα πήγατε και εξαιρετικά. Σε ένα βαθύτατα αρνητικό πολιτικό συσχετισμό δυνάμεων. Mm. Με μια κυβέρνηση η οποία είναι έτοιμη να εφαρμόσει το αντιλαϊκό της πρόγραμμα και από αυτή την άποψη έχει μια μεγαλύτερη σημασία τι πρέπει να περιμένει ο λαός την επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη για τα πλατεία λαϊκά στρωματεία, τους εργαζόμενους, αυτοαπασχολούμενους, τους βιοπαλαιστές αγρότες. Άρα λοιπόν το εμπόδιο το οποίο πρέπει να σηκωθεί απέναντι στην αντιλαϊκή πολιτική μπορεί να το κάνει μόνο το ΚΚΕ. Γιατί έχει στρατηγική αντιπολίτευση με τη Νέα Δημοκρατία. Και από αυτή την άποψη λοιπόν έχει μεγάλη σημασία ότι διατήρησε το βήμα το οποίο έγινε το ΚΚΕ, το ενίσχυσε και λίγο παραπάνω και από αυτή την άποψη μπορεί εκεί να πει. Και με την κυρία Κωνσταντοπούλου και την κόντρα τι έγινε. Τι να γίνει. Απλώς λέμε ότι αυτά τα κόμματα είναι αναχώματα. Είναι αναχώματα στην πορεία της ριζοσπαστικοποίησης. Τα κατάφερε όμως. Φαίνεται ότι μπαίνει στη Βουλή, κύριε Κωνσταντοπούλου. Εντάξει, δεν ήταν αντίπαλό μας η κυρία Κωνσταντοπούλου. Να είναι φανερό. Αντίπαλός μας είναι όλοι αυτοί οι οποίοι μπαίνουν εμπόδιο στη ριζοσπαστικοποίηση του κόσμου και στο ρεύμα αμφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής που εξυπηρετεί με τον ίδιο τρόπο και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν. Και από αυτή την άποψη, λοιπόν, αυτό το ποσοστό του ΚΚΕ εγγράφεται στα θετικά από την άποψη ότι από αύριο μπορούν να πολλαπλασιαστούν οι αιστείες αντίστασης και ανυπακοής στην κυβερνητική πολιτική.